ακούτε όλοι? Ναι, ωραία. Μπορώ να αρχίσω, κύριε Γιάννη? Καλησπέρα σε όλους, σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι. Θα προσπαθήσω να βρω τον ήχο για να με ακούτε καλά. Στη σημερινή μας συνάντηση θα παρακολουθήσουμε βήμα-βήμα, με μια διαδρομή ενός αιώνα, ένα κατεξοχήν ιστορικό θέμα, τα μεταλλεία Ερμιώνης. Μελετήσαμε αυτή τη διαδρομή με μια επιστροφή από το παρόν στο παρελθόν και κάναμε τη λεγόμενη ηροδότια στροφή, ονομασία που σχετίζεται με ανάλογη επιστροφή που πραγματοποίησε ο ιστορικός του 6ου αιώνα π.Χ. Ηρόδοτος. Και την επικαλούμε εδώ γιατί δεν είμαστε μοναδικοί. Πρόκειται για φαινόμενο που συναντάμε πολύ στην εποχή μας. Αναζητήσαμε δηλαδή τις ρίζες αυτής της ανθρώπινης συνέργειας σε μια αλυσίδα. Τόπος και μεταλλεύματα και άνθρωποι. Συγκεντρώσαμε υλικό από τις πιο αυθεντικές πηγές, τις προφορικές μαρτυρίες αυτών που έζησαν μέσα στα μεταλλεία, αλλά και από άλλες πηγές που θα δούμε στη συνέχεια. Ευχαριστώ τον Ερμηνικό Σύνδεσμο που μου έκανε την τιμή και μου έδωσε την ευκαιρία να παρουσιάσω αυτό το θέμα. Ήταν όμως μόνο η αφορμή και μετά ήταν σαν να βρέθηκα μέσα σε ένα πλούσιο ελαιόνα του τόπου μας. Βρήκα έναν αιώνα πλούσιο σε ιστορία των ανθρώπων που γράφτηκε από το μόχθο τους. Ευχαριστώ όλους εκείνους που έτρεξαν να με βοηθήσουν και συνέτρεξαν με προθυμία και πολύ ενδιαφέρον για να συλλέξω προφορικό και άλλο υλικό για να βγει στο φως η ιστορία, η μνήμη και η πολιτιστική κληρονομιά του τόπου. Πολλοί από αυτούς είναι απόψε μαζί μας και κάποιοι δεν μπόρεσαν να έρθουν. Ο κατάλογος με τα ονόματά τους είναι μεγάλος. Τα περισσότερα θα τα βρούμε μέσα στην ομιλία μου. Πάνε περίπου 20 χρόνια από την τελική εισήγηση των μεταλλείων Ερμιώνης, δηλαδή το 1992, και από την υπαγωγή τους εξ ολοκλήρου στην Εθνική Τράπεζα το 1995. Πάνε περίπου 40 χρόνια από το 1978, οπότε και έπαυσε η εξόρυξη του μεταλλεύματος. Είναι χρονικές αποστάσεις που μας βοηθούν να εξετάσουμε το θέμα ιστορικά και όχι μόνο με τη συναισθηματική φόρτισή του. Πράγματι, κάποτε στα μεταλλεία η ζωή έσφιζε ανάμεσα στη δουλειά εκατοντάδων εργατών σε βάρδιες και την ελπίδα τους για μια καλύτερη ζωή. Εμείς μπορούμε να μεταφερθούμε νοερά στις στοές και τα πηγάδια της γης, να μάθουμε για τους τόπους και τις ιστορίες εκείνων που δούλεψαν και έζησαν εκεί. Όλα αυτά είναι προσέγγιση μόνο της πραγματικότητας. Η τεκμηριωμένη ιστορία τους όμως περιμένει. Γιατί το μετάλλευμα σιδηροπυρίτη και χαλκοπυρίτη, οι χιλιάδες τόνοι του, αποτέλεσμα της δράσης του ηφαιστείου των μεθάνων στις Αδέρες, ήταν για τις μεταλλευτικές εταιρείες με επιχειρηματίες Ιταλούς, Γερμανούς και Έλληνες μια δύναμη βγαλμένη μέσα από το μόχθο και τη ζωή των εργατών, ξένων και ντόπιων, που δούλεψαν μέσα στα σπλάχνα της γης, στις γαλαρίες, τις μινιέρες, σε καιρούς δύσκολους και συνθήκες φτώχειας και μαρασμού. Η μεταλλευτική αυτή δραστηριότητα εργοδότησε χωριά, έδρεψε οικογένειες, βελτίωσε τη ζωή τους, έδωσε κίνηση και δημιούργησε προϋποθέσεις για τη μελλοντική ανάπτυξη του τόπου μας. Θα ξεκινήσουμε με μια σύντομη ιστορική αναδρομή στον 19ο αιώνα. Ο πρώτος νόμος περί μεταλλείων. Η καθοριστική σημασία ψήφιση του νόμου περί μεταλλείων, ορυχείων και λατομείων στις 24 Αυγούστου 1861, δηλαδή 153 χρόνια πριν, άνοιξε το δρόμο για την εκμετάλλευση του ελληνικού ορυκτού πλούτου και προκάλεσε μεταλλευτικό πυρετό στους ενδιαφερόμενους. Μεταλλομανία την αναφέρει χαρακτηριστικά ο συμπολίτης μας Βασίλης Γκάτσος στο βιβλίο του «Ανασυγκρότηση της Ερμιονίδας». Το Λαύριο από το 1865 και μετά γίνεται το πολυπληθέστερο βιομηχανικό κέντρο και απασχολεί χιλιάδες βιομηχανικούς εργάτες. Στα νησιά του Αιγαίου την ίδια εποχή είναι έντονος ο μεταλλευτικός πυρετός.
η Σέριφος δίνει σιδηρομετάλλευμα, η Πάρος και η Τίνος Μάρμαρο, η Μήλος Τιάφη, η Σαντορίνη Θηραϊκή Γη, η Νάξος Μύριδα, η Εύβοια σε διάφορες τοποθεσίες της, Λιγνίτη, Βοξίτη και άλλα, η Σκύρος, η Χίος, επίσης μεταλλεύματα. Απασχολούν πολλούς εργάτες οι οποίοι πριν ως επιτοπλίστων ήταν χωρικοί, γεωργοί και κτηνοτρόφοι. Αναζητήσαμε και άλλα έγγραφα που αφορούσαν την περιοχή μας. Είναι αρκετά και ενδιαφέροντα για τον μελλοντικό ερευνητή, όπως για τα ορυχεία λευκολίθου στα Βουλγαρέικα. Ως απαρχή της εκμετάλλευσης του ορυκτού πλούτου στην ευρύτερη περιοχή που ερευνήσαμε, θεωρούμε το βασιλικό διάταγμα επί πρωθυπουργίας Δημητρίου Βούλγαρη, όπου παραχωρείται προς εκμετάλλευση περιοχή εκτάσεως 13.000 περίπου στρεμμάτων στους Γεώργιο Σούτσο και Γεώργιο Κατσαρό. Οι αιτήσεις για παραχωρήσεις εκμετάλλευσης συνεχίζονται. Οι ενδιαφερόμενοι κεφαλαιούχοι της εποχής είτε κατέχουν είτε αγοράζουν τις εκτάσεις αυτές και σπέβδουν να επενδύσουν στα μεταλλευτικά κοιτάσματα. Στην κούρσα των νέων ευκαιριών επενδύουν και ευκατάστατοι Έλληνες ομογενείς της Διασποράς. Ο αγαπητός συμπολίτης μας Γιάννης Λακούτσης με βοήθησε ως προς τα έγγραφα και τον ευχαριστώ πολύ. Διαπίστωσε πως και ο Μιλτιάδης Μίλτος Σακτούρης, Γάμα Σακτούρης, Ιδραίος, παππούς του ποιητή Μίλτου Σακτούρη, είχε μπει σε αυτή τη χρυσοτηρική περιπέτεια. Στις πρώτες δεκαετίες του 20ου αιώνα, μέσα σε μια ατμόσφαιρα βιομηχανικής ανάπτυξης της Ελλάδας, επιχειρηματίες, εκατομμυριούχοι της εποχής ιδρύουν ή ενσωματώνουν εταιρείες, ενώ οι τράπεζες παρέχουν οικονομική στήριξη. Η βιομηχανία ζει τη δική της Belle Epoque, την ωραία εποχή. Από στοιχεία που βρήκαμε στο Σύνδεσμο Μεταλλευτικών Επιχειρήσεων, βλέπουμε ότι μέχρι το 1918 η συνολική παραγωγή μεταλλευμάτων επιβεβαιώνει και την παρουσία 15 τουλάχιστον εταιριών που δραστηριοποιούνται στην Ελλάδα. Η παραγωγή έφτασε τους 420.744 τόνους μεταλλευμάτων, από τους οποίους το 75% πουλήθηκε στο εξωτερικό. Μεταξύ αυτών των 15 εταιριών είναι και η εταιρεία μεταλλίων Ερμιώνης. Στο βιβλίο μου Μνημονεύματα του Ανάριου Κωνσταντίνου Κοτσοβού, δημοδιδασκάλου από τη Λιόκαστρο, βρήκαμε την πρώτη μαρτυρία. Μια μέρα, την άνοιξη του 1890, ο πατέρας του Κώστας Κοτσοβός και ο Γιώργος Σαράντος πήγαν να ανάψουν το καμίνι για να βγάλουν κάρβουνα. Τότε είδαν 3-4 άτομα που έφτασαν στην Καμάριζα, δίπλα στο ποτάμι και κοντά στην ιδιοκτησία Μαστρογεννάκη. Πήραν δείγμα από το βράχο που το ονόμαζαν τότε μεταλλείο και το μετέφεραν στην Ερμιώνη. Πράγματι, η πρώτη εξόρυξη έγινε στη θέση Καμάριζα, στα μεταλλεία, όπως ονομάστηκαν 4 χιλιόμετρα βορειοανατολικά του Λεοκάστρου. 10 χρόνια αργότερα, περίπου, το 1902 έρχονται στα μεταλλεία Ερμιώνης από το Λαύριο οι πρώτοι υπάλληλοι σταλμένοι από τη γαλλική εταιρεία του Καρόλου Σκέτζε που δραστηριοποιείται εκεί. Το 1905 άρχισαν συστηματικά οι εργασίες. Οι εργάτες προέρχονται από άλλα μέρη όπου υπάρχουν μεταλλεία. Δεν γνωρίζουμε αν εργάζονται τόποι, αλλά είναι πολύ πιθανό. Οι κάτοικοι της περιοχής είναι Αρβανίτες, κτηνοτρόφοι και μικροκαλλιεργητές. Το 1910 πάντως φαίνεται να υπάρχει συστηματική εκμετάλλευση των εταιρείων Ερμιώνης και αυτό το διαπιστώνουμε από τη μετοχή της εταιρείας που βλέπουμε εδώ με μια χρονολογία που διαβάζουμε μάλλον 1910, δεν είναι τόσο έντονη, αλλά πιστεύουμε ότι είναι 1910. Το 1912 προς 14 συστήνεται ως κοινότητα το Καρακάς και αυτό είναι μια σημαντική απόδειξη αυξημένου πληθυσμού. Οι συνθήκες στην αγροτική ζωή, η φτώχεια, η χρεοκοπία της Ελλάδας και η ήττα από τον πόλεμο του 1897, η ανεργία που προκλήθηκε σπρώχνουν όλο και περισσότερο εργατικό δυναμικό μας εκτός από τη μαζική εξωτερική μετανάστευση και στην εσωτερική. Έτσι και το ταξίδι της περιπέτειας των ανθρώπων που αναζήτησαν εργασία στα μεταλλεία Ερμιώνης έχει αρχίσει. Μαντούδι και Χαλκίδα μας εμπαρκάρανε, Λαύριο Ερμιώνη μας ξεμπαρκάρανε, Καντίνα του Γανώση μας συζητήσανε, Σίδερο και Πυρίτη μας ετρατάρανε.
Με αυτό το αυτοσχέδιο τραγούδι στο στόμα, το οποίο βάσει των πληροφοριών μας πρέπει να τραγουδήθηκε μετά το 1920, έφταναν στο λιμάνι της Ερμιώνης οι πρώτοι μεταλλορύχοι από τα νησιά Σέριφο, Μήλο, Σκύρο και Σκόπελο, τη Μακεδονία και την Κίμη, της Σέρβιας, ακόμη και από την Κρήτη. Το απόσπασμα είναι από το ρεπορτάζ του αείμνηστου του Γιώργου Αντωνίου, τα μεταλλεία Λεοκάστρου. Η Ερμιώνη αυτή την εποχή γίνεται πέρασμα των εργατών που έρχονται από το Αιγαίο. Η Ερμιώνη έχει πρόσβαση από τη θάλασσα με το λιμάνι της και από τη στεριά με δρόμο για να επικοινωνεί με την ενδοχώρα. Αυτά της δίνουν το συγκριτικό πλεονέκτημα στην περιοχή, πράγμα που διέθετε όπως γνωρίζουμε από την αρχαία εποχή. Δεν έχουμε ακριβώς φωτογραφία του 1906, έχουμε το 1927 και μπορούμε να δούμε πώς ήταν το λιμάνι της Ερμιώνης τότε που φτάσανε οι μεταλλορύχοι. Το 1927 να πω ότι άλλαξε και η ονομασία στο Καρακάσι και από Καρακάσι ονομάστηκε Ηλιόκαστρο. Οι πρώτοι εργατικοί πυρήνες δημιουργούνται από συγγενείς και φίλους. Το 1906 φτάνει ο Ρήγας Γεωργίου από την Κίμη της Σέρβιας. Την πληροφορία μας έδωσε η Μαρία Φραγκοπούλου, μητέρα της Μενής Φραγκοπούλου, που σήμερα, όπως θα έχετε μάθει, ολόκληρη η Ερμιονίδα τη συνόδευσε στο τελευταίο της ταξίδι. Ας είναι αιώνια η μνήμη της. Πατέρας της Μαρίας Φραγκοπούλου, ο Ρήγας Γεωργίου, φτάνει από την Κίμη της Σέρβιας. Για κάποια χρόνια έζησε στη Σκύρο και έμαθε την ξυλογλυπτική. Είναι αποφασισμένος να μην γυρίσει πίσω. Έχει μαζί του μόνο ένα σκυριανό ξυλόγλυπτο καρεκλάκι, φτιαγμένο από τον ίδιο. Επίσης μάθαμε ότι έφτιαξε και άλλα τέτοια καρεκλάκια στην Ερμιώνη που τα χάρισε σε ερμιονίτικα σπίτια. Και κάτι ακόμη σημαντικό, υπάρχει ένας αργαλιός στο Ιστορικό και Λογογραφικό Μουσείο της Ερμιώνης, δωρεάν από την οικογένεια Πάτσιου, κατασκευή του Ρήγα Γεωργίου και μάλιστα είναι λειτουργικός. Μπορούν να κάνουν εκεί και μάθημα οι μαθητές οι οποίοι επισκέπτονται και μπορούν να μάθουν πως λειτουργούσε ο αργαλιός. Θα εργαστεί λοιπόν ο Ρήγας Γεωργίου ως ξυλουργός. Το 1909 φτάνουν και συγγενείς και φίλοι του. Ο Γιώργος Γανώσης από την Κίμη, ο Σταμέλος από τη Σκύρο. Οι δύο είναι εξαδέλφια. Ο Τάκος Δημήτρης Σαμαράς, ο παππούς μου, από τη Σκύρο, είναι εξάδελφος με το Σταμέλο. Και ο Σταμάτης Σιρίδης από την Κίμη. Όλοι είναι φίλοι μεταξύ τους και αναζητούν εργασία. Η αγορά είναι ανοιχτή. Βρίσκουν δουλειά και εγκαθίστανται. Εκτός του Τάκου Σαμαρά που είναι παντρεμένος, οι άλλοι τρεις παντρεύονται ερμιονίτισσες. Στο διάστημα μέχρι το 1920, μετά τον Σκέτζε, φαίνεται ότι περνάνε τα μεταλλεία της Ερμιώνης στον Γερμανό Εμίλιο Γκρόμαν, που έχει και τα μεταλλεία της Σερίφου. Στο Μεσοπόλεμο, από το 1920 νέος διοικητής των μεταλλείων Ερμιώνης είναι ο Νικόλος Κανελόπουλος, ο οποίος είναι και από τους βασικούς ιδρυτές της ανώνυμης ελληνικής εταιρείας χημικών προϊόντων και λιπασμάτων, που λειτουργεί από το 1910 στην Τραπεζόνα. Στο εξής, οι δύο εταιρείες προσδένονται στον ίδιο σκοπό. Η Ερμιώνη θα δίνει το πολύτιμο σιδηροπυρίτη στην ανώνυμη εταιρεία λιπασμάτων και εκεί με επεξεργασία θα παράγονται οξέα για βιομηχανική χρήση, λιπάσματα και άλλα. Ήταν καλός άνθρωπος ο Κανελόπουλος. Ενδιαφέρθηκε. Μας έφτιαξε σχολείο και εκκλησία, μας είπε η Μαρία Φραγκοπούλου, γεννημένη το 1921. Η κόρη του Ρήγα Γεωργίου και σύζυγος του Διαμαντή Φραγκόπουλου, της άλλης μεγάλης οικογένειας του Φραγκούλη Φραγκόπουλου από το Λαύριο, που αυτός και τα τρία παιδιά του, ο Διαμαντής, ο Αντώνης και ο Γιώργος, εργάστηκαν στα μεταλλεία. Η δημιουργία του οικισμού μεταλλεία, μια ιδιότυπη κοινωνία. Η κοινωνία αυτή δημιουργήθηκε σταδιακά στο λόφο επάνω από την πρώτη στοά, στη θέση μεταλλείο όπως ονομάστηκε, και απλώθηκε γύρω από την Αγία Βαρβάρα. Υπήρχαν τα κτίρια της εταιρείας, μηχανουργείο, ξυλουργείο, αποθήκη, ιατρείο, μικρά δωμάτια εργατών, το μαγαζί του Γεωργίου Γανώση. Στο λόφο ήταν το σπίτι του επιστάτη και μερικά ακόμη απλά και πρόχειρα στην αρχή σπίτια. Η φωτογραφία μας δείχνει τη διάταξη των κτηρίων γύρω από το σημείο εξόρυξης του μεταλλεύματος.
Το τρένο πήγαινε το μετάλλευμα στο Τριβείο, στην περιοχή Βολέικα και μετά στην Τάρδιζα, στη σκάλα φόρτωσης. Ο Γιώργος Γανώσης δημιουργεί το κέντρο τροφοδοσίας. Όπως μας είπε ο Ιωσήφ Γανώσης, ο παππούς του εργάστηκε ως μάγειρας στην αρχή στο Μιχάλη Μπελιγιάννη, τρούχοντα της Ερμιώνης. Από το 1920 περίπου μας είπε ότι δραστηριοποιήθηκε στον τομέα της τροφοδοσίας με αποκλειστικότητα και είχε κάνει συμφωνία με τον Νικόλαο Κανελόπουλο. Πράγματι, στα μεταλλεία διατηρεί ταβέρνα για τους εργαζόμενους, μπακάλικο και κρεοπολείο. Αργότερα καλύπτει και άλλες ανάγκες με φούρνο, ραφείο, εμπορικό και άλλα. Από δεξιά είναι ο Γιώργος Γανώσης. Ο Γιώργος Γανώσης και στη συνέχεια ο γιος του Τάσος θα επεκτείνουν την επιχείρησή του στην Ερμιώνη, η οποία συνεχίζει να λειτουργεί μέχρι σήμερα. Η επιστασία. Το 1928 έρχεται ο Απόστολος Ευγένιος, σεριφιώτης, ταγμένος από την εταιρεία του Γερμανού Γκρόμαν, από τον Οροπό. Έχει εργαστεί από μικρό παιδί στα μεταλλεία του ίδιου στη Σέριφα και έχει αποκτήσει πείρα. Το 1908 έπιασε δουλειά στα μεταλλεία και ο Στόφιλος Μεκούρης, νέος 22 ετών, Ερμιονίτης, που θα κερδίσει γρήγορα την αγάπη όλων των εργαζομένων. Τον αναγνωρίσαμε όλοι στην αφίσα μας, από αριστερά. Το 1929 ο Απόστολος Ευγένιος φέρνει την οικογένειά του από τον Οροπό, τη γυναίκα του Παρασκευή και τα 3 κορίτσια του, τη Μαρία μεγαλύτερη, την Ελένη 6 ετών και τη Θέμηδα 3 ετών. Θα είναι επιστάτης εκεί για 30 περίπου χρόνια. Ίσως απόψε να είναι εδώ η κόρη της Μαρίας. Είναι εδώ. Έχουμε λοιπόν τη Μαρία, την Λία, την κόρη, μία από τις κόρες της Μαρίας Πανουτσοπούλου, Ευγένειας Πανουτσοπούλου. Σήμερα λοιπόν έχουμε και αυτή τη χαρά. Θα παρακολουθήσουμε ο Ευγένιος, ο πατέρας που έφερε και τα 3 του κορίτσια εδώ. Έχουμε το βίντεο να δούμε. Από τον Οροπό φύγαμε, μας έστειλαν εκεί, γιατί και το καρμόνο το είχε πάλι ο Ρώμαν Γερμανός, ο οποίος είχε και τη Σέρβου και ήξερε ότι ο παπάς μου ξέρει από μεταλλεία και μας στείλανε στην Ερμιώνη. Τον καιρό εκείνο δεν υπήρχαν αυτοκίνητα, με το κάρο. Από τον Οροπό πήγαμε στο Μοιριά. Ο παπάς μου είχε πάει το 28 πιο μπροστά, χειμώνα, και εμείς πήγαμε το 29. 5 χρονών ήμουν εγώ, 2 εισέλες. Είχαμε πάρει και προβάτα και τα γαλιά μας, ό,τι είχαμε και δεν είχαμε, με το παπόρι. Πήγαμε στην Ερμιώνη πολλές ώρες. Με τη βάρκα βγήκαμε στην Βροκιβαία, δεν είχε τότε να πηγαίνει το καράβι δίπλα. Μόλις βγήκαμε στην Ερμιώνη, ψοφίσαν τα παπιά, τότε τότε. Αλλά ήταν το ξενοδοχείο του Γανώση, το οποίο πήρε και την επιμέλεια, το ξενοδοχείο και εστιατόριο και τα πάντα απάνω στα μεταλλεία. Ήθελε να σου φέρει κάτι από την Αθήνα, του Λαμπρόπουλο, θα στο έφεραν. Μεγάλη επιχείρηση, ήταν 3.000 εργάτες, μελνοί και σερβιώτες, όχι καρακασιώτες. Οι Αλβανίτες δεν θέλανε να ανοίξει το έργο. Προχωρήσαμε ότι πλέον με τη βάρκα μας πήγε στη Δάρδεζα και από εκεί με την Βαρβάρα, ήταν μια μηχανή με βαγόνια, μας πήγαν απάνω στα μεταλλεία. Όταν πήγαμε εκεί του λέει η μάνα μου, Αποστόλη, πού μας έφερες εδώ? Κατεβαίνουν οι λύκοι και τρώνε τους ανθρώπους. Έχουμε 3 παιδιά. Τι να κάνω Παρασκευή? Εδώ μας στείλανε, εδώ θα δουλέψω. Η Μαρία μας ήταν, αφού εγώ ήμουν 5 και 11, 16, μια ωραία κοπέλα. Αυτή σεκότανε δίπλα στον παπά μου, σε όλες τις δουλειές, σε όλες τις ανάγκες. Εμείς είμαστε μικρά, καταλαβαίναμε πολλά πράγματα.
Η βασική οργάνωση στον οικισμό Μεταλλεία. Μετά από προτροπή του Νικόλου Κανελόπουλου, οι εργάτες συγκεντρώνουν ποσό 12.000 δραχμών για να χτίσουν την εκκλησία τους. Θα τη χτίσουν τελικά με υλικά της εταιρείας και προσωπική τους εργασία. Με τα χρήματα όμως που είχαν μαζέψει, τους πήρε ένα ραδιόφωνο. Το συνέθεσε με μεγάφωνα και οι κάτοικοι και οι εργάτες που δούλευαν στο μηχανοστάσιο ακούγαν τις εκπομπές από τα μεγάφωνα. Το 1934 γίνονται τα εγγένεια. Η εκκλησία είναι η Αγία Βαρβάρα, που σώζεται ευτυχώς μέχρι σήμερα. Είναι προστάτηδα των μεταλλορύχων, αλλά και σημείο αναφοράς, συνάντησης και θρησκευτικό σύμβολο μέχρι σήμερα, 80 χρόνια μετά, για όλους εκείνους που εργάστηκαν στα μεταλλεία Ερμιώνης και τις οικογένειές τους. Είναι το προσκύνημά τους στα χώματα της δικής τους πατρίδας μέχρι σήμερα. Με προσωπική επίσης εργασία, οι εργάτες χτίζουν το σχολείο και βελτιώνουν τις κατοικίες τους. Η νεότερη εδώ, το 92, η Αγία Βαρβάρα, με τους επισκέπτες από την Αθήνα που είχαν ζήσει παλιά στα μεταλλεία. Το σχολείο εδώ είναι η χρονολογία το 1957, ο δάσκαλος είναι ο πατέρας της Τίνας Αντωνοπούλου. Εδώ είναι η Ελένη Ευγένιο με τη μητέρα της, στο σπίτι του επιστάτη. Μπορούμε να προσέξουμε λίγο ότι ο περίβολος αυτός έχει γίνει από κορμούς από φένια. Χρησιμοποίησαν υλικά από τη φύση. Η κοινωνική οργάνωση είχε γεωπελαγίτικη κουλτούρα. Σεριφιώτες, Μιλείς, Σαντορινοί, Ανδριώτες, Ευβιώτες, Τίνοι, Ερετριείς και άλλοι εργάτες συμβιώνουν όλοι μαζί. Τους ενώνει η ανάγκη και εργασία και ο σκοπός να ζήσουν αυτοί και οι οικογένειές τους και να κάνουν καλύτερη τη ζωή τους. Ήσυχα στη Σέριφο. Γεννήθηκα εδώ στην Αθήνα όταν ήμουν στον Οροπό. Δεν λέω πως είμαι από τη Σέριφο. Λέω πως είμαι από την Ερμιώνη. Εκεί είδα το πώς, εκεί τα πάντα, εκεί τα νιάτα μου, εκεί όλα. Όταν φεύγαμε το 57, κατέβηκε ο φαρμακοποιός απάνω της Ερμιώνης και αυτός που είχε τα χρυσά. Πες το με. Ο Παπαμιχαήλ και είχαμε φορτώσει. Είχαμε πάρει το κόπεδο εδώ της εταιρείας μετά την Ποδοσάκη και τόσα χρόνια στα βουνά θέλαμε και εμείς να έρθουμε Αθήνα. Κατεβήκαν οι Προύχορες, ο Μευτήρης, Νανώσης, αυτοί απάνω με είμαστε από το εθνικό. Φτωχός έφυγε ο πατέρας μου, δεν ήταν κλέπτης, άλλοι κλέπανε. Φτωχός ήμουν. Μόνο ότι είχαμε ρεύμα, το χωριό δεν είχε, είχαμε ηλεκτρικό, εμείς όλοι οι άλλοι, συνάχεια πάνω στα μεταλλεία. Προπολεμικά εγώ είχα σίδερο, το 40 έγινα τον Ποδίστρακο.